Κυριακή 23 Ιανουαρίου και τα μέλη του ΣΚΑΕ κανονίσαμε να βουτήξουμε στο ναυάγιο Πάιπερ στη Μακρόνισσο. Το ραντεβού δόθηκε στις 8.30 ώρα το πρωί στην Αθήνα. Περίπου στις 10 είχαμε μαζευτεί όλοι στο καταδυτικό κέντρο του κυρίου Κώστα Θοκταρίδη, στο Λαύριο, και ξεκινήσαμε τις ετοιμασίες των εξοπλισμών και το φόρτωμά τους στα δύο μεγάλα φουσκωτά σκάφη. Στη συνέχεια, ο κύριος Θοκταρίδης μας ενημέρωσε σχετικά για το ναυάγιο, την τοποθεσία του, τους χρόνους 0 και όλες τις μικρές λεπτομέρειες που έπρεπε να ακολουθηθούν. «15 λεπτά μετά την έξοδο του λιμανιού φτάνουμε στο σημείο που βρίσκεται το μικρό αεροσκάφος, όπου και ρίχνουμε το σημείο αναφοράς. 18 δίτες στο νερό, ο καθένας με το ζευγάρι του, αλλά και χωρισμένοι σε γκρουπ, λόγω πληθώρας ατόμων, αρχίζουμε να αφαιρούμε αέρα από το BCD και χανόμαστε μέσα στο βαθύ γαλάζιο. Η εντελώς κατακόρυφη κάθοδος στα 30 μέτρα ήταν μια τελείως διαφορετική εμπειρία, παρατηρώντας το ρολόι με γοργούς ρυθμούς να αυξάνει το βάθος. Μερικά μέτρα πάνω από το βυθό και λίγα μέτρα πιο πέρα, βλέπεις το μικρό αεροσκάφος να κοίταται σαν ένα μεγάλο κοχύλι. Αρχίζεις και το πλησιάζεις, βάθος 36 μέτρα, και έχεις το νου σου για να μην ξεπεράσεις τα όρια του χρόνου που σου έχουν δοθεί. Το καπάκι του κινητήρα λείπει, η μπροστά ρόδα στραβή. Ο κινητήρας με ζωή υδρόβια φυσικά. Μερικοί δίτες έχουν ήδη φτάσει και έχει αρχίσει το παιχνίδι των φωτογραφιών, μιας και είναι κάτι που θες να το θυμάσαι. Η βόλτα στο υπόλοιπο αεροσκάφος γίνεται σχετικά γρήγορα και αντιλαμβάνεσαι ότι θες περισσότερο χρόνο, μιας και το σχετικά μεγάλο βάθος σε μαγεύει και θες να περάσεις πολύ περισσότερη ώρα παρέα με αυτό το βυθισμένο αεροπλάνο τύπου Piper. Χαζεύεις το αεροπλάνο από ψηλά και είναι όπως ένας κοριολιγενής ύφαλος με τα ψαράκια του, αλλά στην περίπτωσή μας ένα ναυάγιο και οι δίτες τριγύρω του. Αφού μαζέψαμε όλους τους συναδέλφους από το νερό και τις άγκυρες, ξεκινήσαμε για την επιστροφή γεμάτη χαμόγελα. Μια βουτιά που θα τη θυμόμαστε.